Γεια Tech Experts, τι κάνετε, πώς είστε? Ναι, πάει πολύς καιρός που έχουμε να κάνουμε βίντεο. Μπορεί κάποιοι να έχετε εγκαταλείψει. Τέλος πάντων, εδώ είμαστε, δεν έχουμε τελειώσει δεν έχουμε κλείσει το κανάλι, ούτε πρόκειται να το κλείσουμε. Όταν θα έχουμε υλικό θα κάνουμε βίντεο, είμαστε παιδιά λυκείου, οπότε όσο πάνε δυσκολεύουν τα πράγματα και δεν θα κάνουμε συχνά βίντεο, και λογικό αυτό. Τώρα λοιπόν, μιας που ήρθε καιρός και βγήκαν κάποια πολύ ωραία παιχνίδια για το PlayStation 4, αγόρασα λοιπόν από το Amazon το Far Cry 5 The Father Edition, όπως βλέπετε και εσείς. Είναι η συλλεκτική έκδοση του Far Cry 5. Μέσα περιέχει, ας δούμε εδώ, όπως βλέπετε μέσα περιέχει, εδώ συγγνώμη, τη φιγούρα, τη συλλεκτική με το The Father. Θα σας εξηγήσω αργότερα τι γίνεται με ποιο είναι, ας πούμε, το σενάριο του παιχνιδιού. Φιγούρα λοιπόν συλλεκτική με το The Father, ένας χάρτης από το Hope County, ο χώρος δηλαδή που διαδραματίζεται το παιχνίδι, το Steelbook, συλλεκτική δηλαδή θήκη για να μπαίνει το παιχνίδι μας, ένα CD με το soundtrack του παιχνιδιού, το οποίο η Ubisoft έχει συμβάλει ώστε να είναι εξαιρετικό το soundtrack και όχι μόνο στο Far Cry 5 αλλά σε πάρα πολλά παιχνίδια. Οπότε μας δίνει και το CD όποιος θέλει να τα ακούσει, είναι εξαιρετικά. Νομίζω αυτά δίνει. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, Trust, Pray και Obey είναι το slogan, ας πούμε, του Far Cry 5 και μας δίνει κάποια extra bonus, ας πούμε, μέσα στο παιχνίδι, το οποίο νομίζω έχει το Deluxe Edition, νομίζω. Μας τα δίνει λοιπόν εδώ σε αυτή τη συλλεκτική έκδοση. Πάμε λοιπόν να τα ανοίξουμε, ναι. Ας δούμε λίγο πως είναι αρχικά απ' έξω. Ξεκινάμε από την μπροστά πλευρά. Βλέπουμε εδώ πέρα το The Father. Ο The Father, λοιπόν, το Far Cry, για να καταλάβετε περί τίνος πρόκειται, είναι λοιπόν στην Μοντάνα, την Αμερική, και εκεί πέρα υπάρχει μια αίρεση, θρησκευτική αίρεση, όπου ο αρχηγός είναι ο κύριος εδώ πέρα που βλέπετε, ο The Father, όπως αυτό αποκαλείται. Είναι, ας πούμε, ο αρχηγός της αίρεσης, και τέλος πάντων αυτός μαζεύει, ας πούμε, τους πολίτες της Μοντάνα και με κάποιο τρόπο τους κάνει πιστούς του. Και έτσι λοιπόν εμείς, παίρνοντας το ρόλο του σερίφη, θα πρέπει να πάμε εκεί πέρα στη Hope County, να σκοτώσουμε με λίγα λόγια όλη αυτή τη φαμίλια λοιπόν που υπάρχει και που εξαπλώνει την αίρεση, και να σώσουμε τους πολίτες, εννοείται. Λοιπόν, ξεκινάμε από μπροστά, βλέπουμε το The Father, ο αρχηγός λοιπόν της αίρεσης. Εδώ πέρα δίπλα είναι τα αδέρφια του, όπως θα δείτε. Αυτό είδαμε. Και εδώ πέρα αυτός εδώ. Και ξανά μπροστά. Πάμε λοιπόν να τα ανοίξουμε. Έχει ένα sellotape, δύο βασικά. Ένα εδώ. Ωραία. Ωραία. Έχει και από κάτω. Τέλεια. Βγαίνει από ό,τι βλέπετε αυτό εδώ. Μέσα λοιπόν υπάρχει αυτό το κουτί, το οποίο είναι το συλλεκτικό κουτί, όπως λέει σε εισαγωγικά, collectible box. Βλέπουμε εδώ πέρα Far Cry 5, Far Cry 5, The Father Edition. Όπως βλέπουμε το εικαστικό, οι εικόνες δηλαδή από τα αδέρφια συνεχίζουν εδώ πέρα. Το ίδιο, είναι πολύ ωραίο, είναι πάρα πολύ όμορφο. Και πάμε να ανοίξουμε. Να το, άνοιξε. Από ό,τι βλέπω, όσο ανοίγει, φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ωραία. Πάει αυτό το βάσανο.
Λοιπόν, ας δούμε λίγο περιμετρικά. Βλέπουμε εδώ πέρα ένα πάρα πολύ ωραίο σκηνικό, μια φωτογραφία ας πούμε. Εδώ πέρα βλέπετε όλη τη φαμίλια, τα αδέρφια λοιπόν του The Father κάθονται σε ένα τραπέζι. Εδώ ο The Father και εδώ πέρα οι υπόλοιποι. Και πάμε λοιπόν στο περιεχόμενο της λεκτικής αυτής έκδοσης. Βλέπουμε εδώ πέρα είναι η φιγούρα, θα την βγάλω προσωρινά. Να δούμε τι άλλο υπάρχει, θα την αφήσω στην άκρη. Να δούμε τι άλλο υπάρχει μέσα στο κουτί. Όπως βλέπετε εδώ πέρα δεν υπάρχει τίποτα. Εδώ πάνω είναι τα περιεχόμενα. Και αυτό που πιάνω πρώτο, το CD με το soundtrack από τη Hope County. Βλέπετε και εδώ. Ένα απλό CD είναι, παίζει παντού. Μετά πάρα πολύ ωραίο. Το Steelbook είναι μεταλλικό, όπως ακούτε. Πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Βλέπετε εδώ πέρα Hope County, Trust, Pray, Obey, όπως είπαμε και το slogan του παιχνιδιού. Πάρα πολύ όμορφο. Και εδώ πέρα το σύμβολο του Far Cry 5. Να το. Ανοίγουμε και μέσα έχει αυτή τη φωτογραφία, ένα σκηνικό λοιπόν από το παιχνίδι μέσα, το gameplay. Έχει εδώ πέρα μια έκρηξη, η εκκλησία και το χωριό ας πούμε στη Μοντάνα, το Hope County. Πάρα πολύ ωραίο, πολύ όμορφο, μεταλλικό τονίζω, μ' αρέσει. Προχωράμε. Έχει έναν κωδικό, να το, είναι από το Deluxe Edition νομίζω, είναι χαρτάκι που έχει ένα κωδικό από πίσω, κάνετε redeem και σας δίνει αυτά εδώ πέρα που βλέπετε. Έχει κάποια packs ας πούμε για το παιχνίδι μέσα που θα σας βοηθήσουν να τελειώσετε το campaign. Βλέπετε εδώ. Μετά το επόμενο, να το, ο χάρτης από το Hope County, Montana. Welcome to Hope County. Για να δούμε. Ναι, βλέπω εδώ ένα φυλάδιο από μπεργκεράδικο. Μάλιστα. Ναι, είναι σε φάση αληθινό και έτσι. Πολύ ωραίο. Να το ανοίξω κιόλας. Πανέμορφο. Νομίζω δεν μπορεί να δείχνει όλα η κάμερα. Τέλος πάντων, ας δούμε λίγο περί τίνος πρόκειται. Το υλικό, το χαρτί, δεν είναι απλό χαρτί. Είναι κάπως περίεργη η υφή του. Φαίνεται πολύ ποιοτική. Πάρα πολύ ωραία. Και νομίζω μέχρι στιγμής αυτά που έχω δει αξίζουν τα χρήματα που έδωσα για τη συλλεκτική έκδοση. Βλέπετε εδώ πέρα όλο το χάρτη. Τα πάντα, ό,τι έχει. Και από πίσω αυτό που είχε και μέσα το Steelbook, φωτογραφία με την έκρηξη όπως είπαμε και πριν, η εκκλησία. Πάρα πολύ ωραίο, σε ένα κάδρο θα μπει αυτό λογικά. Πολύ όμορφο. Να το. Και πάμε στο τελευταίο, από ό,τι βλέπω ότι έχει μέσα. Είναι το παιχνίδι, δεν θα έλειπε νομίζω. Το απλό retail για το PlayStation 4. Βλέπετε εδώ πέρα ό,τι έχει πίσω και το κουτί. Far Cry 5, η απλή, η έκδοση. Απλά όπως είδατε και πριν έχει τα χαρτάκια με τους κωδικούς, ό,τι δίνει δηλαδή στο Deluxe θα δίνει και εδώ πέρα, απλά με τα χαρτάκια που μας έδωσε πριν. Να το ανοίξω και αυτό.
Ωραία. Πολύ όμορφο κουτί. Βλέπουμε ότι κυριαρχούν πολύ τα χρώματα και η φύση, ας πούμε, στο παιχνίδι. Όπως έχουμε συνηθίσει και σε όλα τα Far Cry. Όλα τα Far Cry έχουν θέμα με τη φύση. Βλέπουμε εδώ πέρα το Blu-ray για το PlayStation 4 με την αμερικανική σημαία, αλλά Hope County έκδοση, ας πούμε, με τους σταυρούς. Και εδώ πέρα έχουμε τι είναι αυτό? Ένα χαρτάκι, βλέπω, μισό λεπτάκι, Season Pass λέει, και έχει zombies, βλέπω εδώ, Hours of Darkness, Lost on Mars. Μάλιστα, από ό,τι καταλαβαίνω έχει κωδικό, όχι, απλά μας δείχνει τι περιέχει μέσα το Far Cry 5, ας πούμε, εκτός δηλαδή από το campaign και το map editor που από ό,τι νομίζω έχει. Μάλλον θα έχει και zombies και στο διάστημα, τώρα δεν ξέρω, δεν το έχω ερευνήσει, θα το δω και μπορεί να σας πω σε επόμενο βίντεο. Σίγουρα θα κάνουμε και gameplay εννοείται, γιατί είναι πολύ ωραίο παιχνίδι, είναι έπος και αυτό και το Far Cry, και βέβαια και άλλα τώρα που έχουν βγει παιχνίδια πρόσφατα, όπως το God of War, το καινούριο, το οποίο δεν πρόλαβα να πάρω την συλλεκτική, θα πάρω απλά το απλό παιχνίδι. Μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο να πω κάτι σημαντικό για το κανάλι. Εδώ πέρα βλέπουμε, το map editor νομίζω είναι αυτό, λέγεται το map editor, και τελευταίο χαρτάκι που έχει μέσα η συσκευασία με το παιχνίδι, Far Cry 5, ένα warranty εδώ, μια εγγύηση, ας πούμε, και κάποια βιβλία, έχουν βγει και κάποια βιβλία για το Far Cry 5 όπως βλέπετε, και μια έξτρα φιγούρα που υπάρχει πάλι με το The Father. Η Ubisoft στα παιχνίδια της μας έχει συνηθίσει να βάζει σε φιγούρες τους κακούς, ας πούμε, των παιχνιδιών της. Πολύ ωραίο όμως, δίνει πολύ καλή λεπτομέρειες φιγούρες, θα τη δούμε τώρα τη φιγούρα. Αλλά από ό,τι έχω δει και από reviews, είναι όλοι πραγματικά έχουν μείνει έκπληκτοι με τη φιγούρα του Far Cry 5. Για να δούμε τώρα, θα βάλω αυτό στην άκρη. Έχω πολύ αγωνία γιατί κατά κύριο λόγο τη συλλεκτική την αγόρασα λόγω της φιγούρας που έδινε μέσα. Φαίνεται πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ας δούμε λοιπόν. Ανοίγω από εδώ. Μόνο και μόνο που το αγγίζω. Πραγματικά η ποιότητα είναι εξαιρετική. Πάει και αυτό πίσω. Λοιπόν, βλέπω εδώ να βγάλω όλες τις ζελατίνες που έχει. Πω. Μυρίζει καινουργίλας εντωμεταξύ, αυτή η καινουργίλα του πλαστικού. Πραγματικά τέλειο, εθιστικό θα μπορούσα να πω. Η φιγούρα είναι απλά πανέμορφη. Είναι πλαστική όλη η φιγούρα, να τη δείτε λίγο και από κοντά. Βλέπετε εδώ η σημαία. Και ο The Father, η αναπαράσταση στην εκκλησία υποτίθεται, που κάνει το κήρυγμα στους πιστούς που έχει μαζέψει, γιατί είπαμε πρόκειται για αίρεση. Λοιπόν, είναι πλαστική η φιγούρα, αλλά εδώ πέρα όπως βλέπετε που είναι ξύλο, έχει πραγματικά υφή ξύλου. Είναι σαν να πιάνω ξύλο, πραγματικά είναι σαν να πιάνω ξύλο. Έχει πάρα πολύ καλή λεπτομέρεια, πάρα πολύ καλή. Είναι σαν να πιάνω τάβλες από ξύλο. Άμα δείτε εδώ πέρα, τα έχουν κάνει όλα, όπως εδώ πέρα στο ξύλο εννοώ, ώστε να μοιάζει όλο και περισσότερο, και πραγματικά και στην υφή είναι σαν ξύλο. Η σημαία εδώ πέρα, η αμερικανική, και εδώ πέρα στο βήμα ο The Father.
Βλέπετε πάρα πολύ ωραία λεπτομέρεια. Τα γυαλιά του εδώ. Όλα. Και το βιβλίο, μάλιστα. Πάρα πολύ καλό. Κοιτάξτε λεπτομέρεια. Όχι, μου αρέσει πάρα πολύ. Και εδώ πέρα πίσω, τώρα το θυμήθηκα να το πω, αν έχετε παρατηρήσει τις εκκλησίες που έχουν αυτά τα χρωματιστά τα τζάμια, βιτρό νομίζω λέγονται, είναι εξαιρετικό πραγματικά, δεν έχω λόγια για να το πω τώρα, δεν ξέρω πραγματικά, είναι πάρα πολύ ωραίο. Δεν είναι τζάμι αυτό, δεν είναι γυαλί, πλαστικό νομίζω είναι τώρα, βαμμένο, πολύ όμορφο όμως. Πάρα πολύ ωραίο, έχει εξαιρετικά σχέδια, από ό,τι βλέπετε. Παίζει πολύ με το φως, πολύ ωραίο. Και εδώ πέρα πίσω το κλασικό έμβλημα του Far Cry 5, πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτή είναι και η φιγούρα, η συλλεκτική του Far Cry 5 The Father Edition. Εδώ και το παιχνίδι. Ο χάρτης, το steelbook, πραγματικά δεν είχα ξαναπιάσει ποτέ, δεν είχα πάρει ποτέ συλλεκτική έκδοση από παιχνίδι για το PlayStation 4 και άκουγα συνέχεια steelbook και στείλει το μέταλλο, ναι εντάξει, απλά δεν πίστευα ότι θα είναι μεταλλικό, είναι πραγματικά μεταλλικό, πάρα πολύ όμορφο, πραγματικά. Στολίζει δηλαδή το δωμάτιό σου όπου το βάλετε, η συλλογή σας. Πάρα πολύ όμορφο, μου αρέσει πάρα πολύ. Και μην ξεχνάμε το CD εκεί, όλα μαζί. Ανυπομονώ να το παίξω λοιπόν. Αυτό λοιπόν είναι το unboxing, η παρουσίαση ας πούμε του Far Cry 5 The Father Edition. Έχω μείνει πραγματικά έκπληκτος με ό,τι περιέχει αυτή η έκδοση, αυτό το κόμπο. Λοιπόν, αυτά για σήμερα για το συγκεκριμένο θέμα. Πάμε τώρα να σας μιλήσω λίγο για το κανάλι. Εγώ και τα άλλα δύο παιδιά λοιπόν που έχουμε το κανάλι τους Tech Experts, είμαστε μαθητές λυκείου, κάποιοι πρώτη, κάποιοι δευτέρα λυκείου, και επειδή αργήσαμε πάρα πολύ να ανεβάσουμε βίντεο, δηλαδή πολύ πριν από πέρυσι μπορώ να πω, και όλα αυτά γιατί πραγματικά δεν προλαβαίνουμε, έχουμε τόσα πράγματα να κάνουμε και δεν αγοράζουμε και πράγματα για να τα παρουσιάσουμε, να κάνουμε βίντεο. Οπότε η ιδέα μου ήταν όσο δεν έχουμε υλικό να παρουσιάσουμε για unboxing και reviews και όλα αυτά, να κάνουμε gaming videos, δηλαδή βίντεο με παιχνίδια, να παίζουμε gameplay. Μπορείτε να μας πείτε τη γνώμη σας κάτω στα comments. Κάποια στιγμή θα βάλω και ένα poll, μια ψηφοφορία λοιπόν, ποιο παιχνίδι θα θέλετε να ξεκινήσουμε, ποιο θα είναι λοιπόν το παρθενικό μας ταξίδι στο χώρο του gaming, στους Tech Experts, με ποιο παιχνίδι θέλετε να ξεκινήσουμε. Και το λέω αυτό γιατί έρχονται πάρα πολλά παιχνίδια που θα αγοράσω για το PlayStation 4 και για PC έχουμε ήδη πάρα πολλά. Απλά για να μην σας βάζω να μην σας κρύβω πράγματα λοιπόν, πρόκειται να αγοράσω το παιχνίδι το Shadow of the Colossus, που είναι πάρα πολύ όμορφο παιχνίδι και αυτό, και η συλλεκτική του είναι πολύ ωραία. Δεν θα αγοράσω συλλεκτική, το κανονικό παιχνίδι θα αγοράσω. Έχει πολύ ωραίο gameplay και ιστορία και όλα αυτά που έχει τέλος πάντων. Θα παίξω αυτό το παιχνίδι για το κανάλι. Μετά θα αγοράσω το Assassin's Creed, το United, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Αυτό είναι, τέλος πάντων, όσοι δεν το ξέρουν, γράψτε Unity ή United όπως προφέρεται. Έχει να κάνει με τη Γαλλική Επανάσταση, είναι πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι πραγματικά. Παλιό μεν, αλλά το είδα στο YouTube και μ' άρεσε για κάποιο λόγο, μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχει να κάνει με τη Γαλλική Επανάσταση, οπότε θα αγοράσω και αυτό να το παίξω. Και το σημαντικότερο είναι ότι θα αγοράσω τώρα σύντομα τη συλλεκτική έκδοση του Assassin's Creed Origins, που είναι στην Αίγυπτο, στην αρχαία Αίγυπτο. Τη συλλεκτική με τη φιγούρα και όλα, ό,τι έχει μέσα.
Οπότε θα παρουσιάσω και αυτά, θα κάνω και unboxing, καθώς και gameplay εννοείται. Επειδή θα αργήσει να έρθει το Origins, θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια, θα βάλω και poll μάλλον, μια ψηφοφορία, ποιο παιχνίδι θα θέλετε να ξεκινήσω, Far Cry 5, Shadow of the Colossus ή Assassin's Creed Unity, Unite, όπως θέλετε πείτε το. Αυτά λοιπόν από εμάς, ευχαριστώ που μείνετε στο τέλος του βίντεο, να είστε όλοι καλά, θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, γεια σας.